Καλησπέρα αγαπητοί φίλοι και φίλες. Σας καλωσορίζω στην απόψινή 215η εκπομπή με το κλειδί της ιστορίας 215, την οποία παρακολουθείτε κάθε Τρίτη χάρη στην ευγενική χορηγία του Blue Sky. 16 Μαρτίου σήμερα, η πρώτη προβολή είναι ξημερώματα Τετάρτης και ειλικρινώς ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Ηλία Περγαντή. Είναι ο φωτογράφος που απαθανατίζει τις σκηνές τις οποίες μετέχουν σύγχρονοι αναβιετές των γεγονότων της Επαναστάσεως του 1821 και μάλιστα έχει τέτοια δύναμη ο φακός. Κοιτάξτε αν δείτε πίσω. Βλέπεις μια σκηνή όπου μάχονται οι Έλληνες με τους, προφανώς είναι Οθωμανοί, πιθανόν και Αιγύπτιοι, του Ιμπραήμ. Και η δύναμη της εικόνας, η δύναμη της φωτογραφίας είναι τέτοια που νομίζεις ότι λες και κάποιος με μία χρονομηχανή μεταφέρθηκε στο απότατο παρελθόν προ 200 ετών και τράβηξε αυτή την εικόνα. Το αυτό επαναλαμβάνει και με εικόνες από την αρχαιότητα. Έχουμε και άλλο Περγαντή σήμερα και όσο όπως έχουμε πει πλησιάζουμε στην επέτειο των 200 ετών από την έθνη ηγερσία, είναι φρόνιμο, είναι σκόπιμο, είναι θεμιτό, είναι εθνικό και πατριωτικό να προβάλλουμε όλες εκείνες τις δραστηριότητες, εκείνες που μπορούμε. Ακόμα και σε παιχνίδια που θα δούμε στην επομένη εκπομπή, που θα είμαστε ακόμα πιο κοντά, όπου τονίζεται το νόημα της Επαναστάσεως. Γιατί η Επανάσταση είναι ένα σύμβολο. Και εμείς χρειαζόμαστε σύμβολα από τα οποία θα παραδειγματιστούμε και μεγαλώνοντας θα διαμορφώσουμε την συνείδησή μας. Η γενιά μου, η γενιά σας, οι γενιές που ήλθαν, οι γενιές που θα έλθουν, οφείλουν, εμείς το έχουμε ήδη βιώσει, να παραδειγματιστούν από το πνεύμα, το νόημα και τους αγώνες των ηρώων της εθνογερσίας. Όπως βλέπετε, υπάρχουν τρεις χρονολογίες, 1821, 1921 και 2021. Είναι η σταθμή, η πρώτη εκατονταετηρής από την εθνογερσία και η Δευτέρα, την οποία ελπίζουμε να εορτάσουμε και με μια πολύ μεγάλη στρατιωτική παρέλαση στο κέντρο των Αθηνών. Γράφω λοιπόν ότι ο εχθρός δεν ενικήθηκε ακόμη και έχω λόγους που σας το γράφω. Φίλοι και φίλες, όταν ξεκινήσαμε την Επανάσταση του 1821, ήμασταν μόνοι μας. Και ήμασταν μόνοι μας με όλα τα πλην, με όλα τα συν της φυλής μας, με όλη την ιστορική μας εμπειρία, με όλη, αν θέλετε, με όλο αυτό το διεθνές περιβάλλον που θα λέγαμε σήμερα, να αναμένει από τους επαναστατημένους Έλληνες μια μεγαλοπρεπή σφαγή. Γιατί περί αυτού επρόκειτο. Μετά τα γεγονότα των Ορλοφικών του 1770, η Ελλάς δεν είχε δυνάμεις για να μπορέσει να μέσα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, έτσι επίστευον, να ξανασηκώσει τα όπλα και να διώξει τον κατακτητή. Ήθελε πολύ μεγάλη προετοιμασία. Και αυτή η προετοιμασία οφείλεται στην φιλική εταιρεία. Πολλές φορές σας λέω να δημιουργήσετε και σήμερα, σε αυτούς τους σκοτεινούς καιρούς, γιατί είναι όντως σκοτεινοί οι καιροί, τις δικές σας φιλικές εταιρείες. Φιλικές εταιρείες που θα συγκεντρώσετε τους φίλους σας, την οικογένειά σας, να τους διδάξετε, να τους παροτρύνετε, να γίνετε το παράδειγμα προς μίμηση και όχι προς αποφυγή. Πολλά παραδείγματα προς αποφυγή έχουμε δει. Αλλά δεν σημαίνει ότι αυτό που μας προβάλλει η τηλεόραση είναι το ιδανικό. Μόνοι μας πρέπει να ερευνήσουμε, πρέπει να σκάψουμε βαθιά μέσα στην ιστορία της πατρίδας μας και κυρίως μέσα στον εαυτό μας. Για να βρούμε ακριβώς αυτά, εκείνα τα νοήματα, τα νάματα με τα οποία θα επικοινωνήσουμε με την ιστορία. Γιατί εμείς είμαστε εκείνοι οι οποίοι μεταφέρουμε σήμερα τη σκητάλη. Όταν λοιπόν ξεκινήσαμε την Επανάσταση, δεν την ξεκινήσαμε επειδή είχαμε μια ιδιοτροπία ιδεολογική ή κοινωνική. Ο χώρος των Ελλήνων τελούσε υπό βαριά κατοχή. Κατοχή από τους Οθωμανούς. Όταν οι Έλληνες επαναστάτησαν, ναι μεν καλή η Γαλλική Επανάσταση και τα νοήματα και τα μπαρουτόβολα και οι τακτικές και η εμπειρία και οι φιλέλληνες, αλλά το κάναμε για να διώξουμε τον άπιστο Οθωμανό.
είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να ξεχνούμε. 100 χρόνια μετά, αυτή η προσπάθεια έφτασε σε μια ακμή, σε ένα μέγιστο. Από το 1821 και στη συνέχεια με τους απελευθερωτικούς πολέμους. Ναι, ήταν πόλεμοι τους οποίους εμείς προκαλέσαμε για να απελευθερώσουμε τα υπόδουλα αδέλφια μας και την Ιερά Γη μας. Να εκδιωχθεί η Ασία στον χώρο στον οποίο δικαιωματικός της ανήκει. Η Οθωμανία είναι ασιατικός λαός. Και αυτό το κάναμε με μεγάλη συνέπεια, γνωρίζοντας το πρόβλημα, το κόστος σε ανθρώπινες ζωές, αλλά με την πίστη ότι ο Θεός, όπως ο Θεός είχε βάλει την υπογραφή του για την απελευθέρωση της Ελλάδος, όπως συνήθως έλεγε ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, έτσι επέπρωτο κάποια στιγμή να απελευθερωθεί και η βασιλεύουσα. Γι' αυτό στους γάμους, στα βαφτίσια και όπου αλλού υπήρχαν ελληνικές οικογένειες που συνέρχονταν, συνήθως το γλέντι ή η ευχή τελείωνε με ένα και του χρόνου στην πόλη. Διότι η ανάκτηση της βασιλευούσης, ο αυτοκράτορ, ο οποίος ήταν ο πραγματικός, ο τελευταίος Κωνσταντίνος ο 10ος Παλαιολόγος, ο οποίος έπεσε μαχόμενος στην πύλη του Ρωμανού, είναι ο αυτοκράτορ, όπως είπαμε και στην προηγουμένη εκπομπή, που καλεί ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης και λέει ότι αυτός είναι ο βασιλιάς μας. Και τα κάστρα μας είναι αυτά που ξέρετε στην Ελλάδα, για τη Σούλη και τη Μάνη και τα νησιά. Φίλοι και φίλες, αυτός ο αγώνας ήταν μια ιστορική συνέχεια, μια ιστορική δικαίωση. Ζητούσαμε από τους Ευρωπαίους να μας βοηθήσουν, γιατί? Διότι από τη στιγμή που οι απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων, και ναι, είμαστε απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων, τι να κάνουμε, ορισμένοι εκνευρίζονται που το ακούν, αλλά το DNA αυτό έχει αποδείξει. Είμαστε απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων και ως τέτοιοι ζητούσαμε προς χάρη των προγόνων μας να μας βοηθήσουν, αφού έδωσαν, λέει, με τον απλοϊκό αυτό τρόπο, έτσι, ένα διπλωματικό επιχείρημα. Οι πρόγονοι μας σας έδωσαν τα φώτα. Δώστε μας και εμάς σήμερα την ελευθερία μας, τη ελευθεριά μας. Γι' αυτό και το σύνθημα είναι ελευθερία ή θάνατος. Και έχει αποτυπωθεί πάνω στις γραμμές της σημαίας μας, στην κυανόλευκη σημαία μας. Φίλοι και φίλες, ο αγώνας συνεχίστηκε. Και ήταν δύσκολος αγώνας. Και φτάσαμε στο σημείο, σε μια υπέρτατη ευκαιρία, την οποία δυστυχώς και τραγικώς απολέσαμε, η 25η Μαρτίου του 1921, να εορταστεί στην ανακτημένη Δυτική Μικρά Ασία, με τα στρατεύματά μας ουσιαστικά με το όπλο παραπόδα ενώπιον της βασιλευούσης, με έναν ελληνισμό ο οποίος ήδη είχε σφαγιαστεί από τους Οθωμανούς. Θυμίζω σε όλους εκείνους οι οποίοι θέλουν και σήμερα να βλέπουν τους Οθωμανούς με διαφορετικό μάτι, τους νεοοθωμανούς Τούρκους δηλαδή με διαφορετικό μάτι, ότι οι Τούρκοι δεν περίμεναν την αποβίβαση του ελληνικού στρατού στη Μικρά Ασία για να αρχίζουν να σφάζουν τους ομοεθνείς μας. Αυτό το έπραξαν ήδη από τα σαρχάς του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Είναι η πρώτη γενοκτονική σύλληψη ενός σχεδίου το οποίο θα οδηγήσει στον αφανισμό των Αρμενίων, των Ελλήνων και των Ασσυρίων σε εκατομμύριες μονάδες, ανθρώπινες μονάδες. Αν μου επιτραπεί να το πω αυτό, να το αποκαλέσω έτσι και συγχωρέστε με. Ψυχές. Η 25η Μαρτίου του 1921, 100 χρόνια μετά την Επανάσταση, το έθνος κοιτάει προς την Άγκυρα. Είναι μεγάλη ευκαιρία. Αλλά απέναντί μας έχουμε όμως μια Τουρκία η οποία, έναν εχθρό, η οποία έχει ανασυνταχθεί και βλέπετε δυστυχώς για μας σταδιακώς η βασική σύμμαχή μας, και σε αυτό το σημείο οφείλουμε να θίξουμε την στάση των Ιταλών και των Γάλλων, οι οποίοι ήταν οι πρώτοι οι οποίοι έδωσαν ό,τι μπορούσαν για να ενισχυθεί ο Κεμάλ. Ο εχθρός δεν ενικήθηκε. Και 100 χρόνια μετά από αυτήν την ιστορική ευκαιρία, μετά από την καταστραφή της Μικράς Ασίας, μπορεί να μην έχουμε σήμερα τη μεγάλη ιδέα που υπήρχε και τότε, εντούτοις όμως συνεχίζουμε να αποκαλούμε την πόλη Κωνσταντινούπολη, να αποκαλούμε τα νησιά μας, τα νησιά τα οποία βρίσκονται υπό τουρκική κατοχή, την Ήμβρο και την Τένεδο, και τα εδάφη της Δυτικής Μικράς Ασίας, του Πόντου, με τα ονόματά τους που είναι ελληνικά, που είναι αρχαία Ελλάδα. Όμως πολλές φορές ο εχθρός χρησιμοποιεί, ο αντίπαλος, όχι μόνο όπλα, αλλά τη γλώσσα, την προσπάθεια
μέσα από καλυπτόμενους, καμουφλαρισμένους, θα λέγαμε στρατιωτικά, λόγους, να σε επηρεάσει και να σε αναγκάσει να δεις πράγματα τα οποία ειλικρινώς κάποιοι νομίζουν ότι τα ανακαλύπτουν για πρώτη φορά και ότι ίσως να είναι μια καλή ευκαιρία για να που θα οδηγήσει στην συναδέλφωση των δύο λαών. Φίλοι και φίλες, εμείς με τους Τούρκους έχουμε μια ιστορία την οποία την χαρακτηρίζει η σύγκρουση. Και είναι τόσο βιαία η σύγκρουση σε αυτή διαμέσου της ιστορίας, η οποία ακόμη και σήμερα, λόγω της αναθεωρητικής επιθετικής στάσεως της νεοοθωμανικής Τουρκίας, μας οδηγεί με τα βεβαιότητα στο δρόμο της αμήνης. Στο δρόμο που επιβάλλεται για την επιβίωση του έθνους μας. Ήρθε λοιπόν μια συνέντευξη του γνωστού Φετουλάχ Γκιουλέν. Ο Φετουλάχ Γκιουλέν είναι ο άνθρωπος ο οποίος σήμερα, αν πει στην Τουρκία ότι τον υποστηρίζεις, έχει συλληφθεί και ίσως και να εξαφανιστείς κατά κάποιον τρόπο με αυτούς τους πολύ γνωστούς ίδιους που χρησιμοποιεί το τουρκικό κράτος. Αυτό το αναφέρω διότι ο Φετουλάχ Γκιουλέν, ο οποίος ήταν ο μέντορ του Ταγίπ Ερντογάν και σήμερα ο μέγιστος εχθρός του, ο οποίος ήταν ο μέντορ του Αμπτουλάχ Γκιουλ, του πρώην Προέδρου της τουρκικής δημοκρατίας, πρώτου Ερντογάν, ο οποίος επίσης ήταν και ο μέντορ του Αχμέτ Νταβούτογλου, προσπαθεί με αυτό το μιλίχιο ύφος να μας πει ότι τι ωραία που ζούσαν οι Έλληνες και οι Τούρκοι μαζί επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Σίγουρα ο άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται περισσότερο κοντύτερα από οποιονδήποτε άλλον με το σύστημα των αδελφών μουσουλμάνων και γενικότερα με αυτό που ονομάζεται μεταρρυθμιστικό Ισλάμ, ξέρει πολύ καλά πώς θα μετρά τα λόγια του και πώς μέσα από αυτά θα κρύβει την πραγματικότητα. Αυτό που βλέπετε δεν είναι τίποτε άλλο παρά ένα περιτύλιγμα. Αν αφαιρέσεις όμως το περιτύλιγμα των λόγων του και το δεις μέσα από τα μάτια της ιστορίας, θα διαπιστώσεις ότι αυτό που προτείνει ο Φετουλάχ Γκιουλέν είναι κάτι εξαιρετικά δυσίωνο. Ναι, ζούμε μαζί και πληρώνουμε φόρο. Φόρος ως κατακτητής, ως τζίμιδες, ραγιάδες. Έτσι μας θεωρούσαν. Και ελπίζουν κάποια στιγμή να μπορέσουν να μας πείσουν να ακολουθήσουμε τον αληθινό δρόμο του Ισλάμ. Έχουμε ένα χρονικό περιθώριο. Αλλά αν δεν το κάνουμε, τι κρίμα για μας. Υπάρχουν σχετικές σούρες του Κορανίου, οι οποίες αναφέρονται στο πώς πρέπει να συμπεριφερθούν σε αυτές τις περιπτώσεις. Ας μην μακρηγορώ για το θέμα. Ο Γκιουλέν ήρθε να μας γοητεύσει με ψέματα. Και τα ψέματα αυτά μπορεί κάποιος να τα καταπιεί, ναι, εάν δεν γνωρίζει την ιστορία. Αν δεν γνωρίζει ακριβώς πώς λειτουργεί αυτό το σύστημα. Ήταν το σύστημα εκείνο το οποίο γέννησε τους Γενιτσάρους. Ήταν το σύστημα εκείνο το οποίο προχώρησε στον εξισλαμισμό ολόκληρων περιοχών. Και έτσι τούρκευαν. Ασπάζονταν δηλαδή το Ισλάμ οι ομοεθνείς μας και χάνονταν. Και είναι δυστύχημα σήμερα που δεκάδες εκατομμύρια στην άλλη πλευρά της Μικράς Ασίας, στην άλλη πλευρά του Αιγαίου, έχουν ελληνική καταγωγή, αλλά τουρκική συνείδηση. Διότι ακριβώς μέσω του εξισλαμισμού τους ουσιαστικά άλλαζε σταδιακά με το πέρασμα του χρόνου και η εθνική συνείδηση. Και από τους ελαχίστους κρυπτοχριστιανούς πλέον έχουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι νεογενίτσαροι, νεοοθωμανοί με νεογενιτσάρους. Ας μην λοιπόν πιστεύουμε ότι τα όσα πρεσβεύει ο Φετουλάχ Γκιουλέν είναι, αν θέλετε, το αντίδωρο για αυτά τα οποία υφιστάμεθα σήμερα από τον μαθητή του Ταγίπ Ερντογάν. Και ούτε να νομίσουμε ότι σε περίπτωση που ο Ταγίπ Ερντογάν φύγει από την εξουσία, ένας Φετουλάχ Γκιουλέν θα αλλάξει τα δεδομένα. Όχι. Για λόγους ομής γεωστρατηγικής, ρεαλιστικής γεωστρατηγικής, θα πρέπει η Τουρκία να συνεχίσει να διοικείται από ανθρώπους τύπου Ταγίπ Ερντογάν. Ο Φετουλάχ Γκιουλέν είναι ο λύκος ο οποίος έρχεται ουσιαστικώς φορώντας μια προβιά δίθεν ειρήνης. Η ιστορία μας έχει αποδείξει άλλα και οφείλουμε να την σεβόμαστε. Φυσικά ζει εξόριστος στη Πενσιλβάνια των ΗΠΑ, όπως γνωρίζετε, και μου κάνει επίσης πολύ μεγάλη εντύπωση το γεγονός γιατί τον επιστράτευσαν αυτή την περίοδο με σκοπό να μας δείξουν ότι υπάρχει και μια άλλη Τουρκία.
Δεν υπάρχει άλλη Τουρκία. Είναι η ίδια Τουρκία που ξέρετε. Και είναι η ίδια Τουρκία η οποία απέναντι στη χώρα μας, πέραν του πρώτου καφέ ή του πρώτου ποτού που μπορείς να πιεις μαζί τους, αντικατοπτρίζει το πνεύμα της ερήμου και της στέπας. Το κατακτητικό πνεύμα, το οποίο συνδεόμενο με τον επιθετικό τζιχαντισμό δημιουργεί σκηνές τρόμου. Και αυτή τη στιγμή τέτοιου είδους σκηνές έχει δημιουργήσει και στη Συρία και στην περιοχή του Καυκάσου και στο Ιράκ αλλά και στη Βόρεια Αφρική. Ας μην ξεχνάμε. Ας προετοιμαζόμαστε για τα χειρότερα. Πάμε λοιπόν στην επόμενη εικόνα.